Μικρή μείωση στην πληρότητα των ξενοδοχείων παρατηρείται φέτος σε σχέση με την περσινή χρονιά, στοιχείο που δεν αναιρεί όμως το γεγονός ότι η ξενοδοχειακή βιομηχανία αποτελεί τον πνεύμονα της τουριστικής μας βιομηχανίας. Από τα στοιχεία που έχουμε φαίνεται να υπάρχει μια ελαφρά μείωση στις πληρότητες σε σχέση με το 2017, χωρίς όμως να προκαλεί ιδιαίτερες ανησυχίες. Για τον απλούστατο λόγο ότι είναι γνωστές οι διεθνείς συγκυρίες και μιλούμε για την ανάκαμψη της σημαντικής της Αιγύπτου, της Τινησίας, της Τουρκίας. Για όσους δεν έχουν προνοήσει ακόμη για την διαμονή τους στην γιορτή του 15 Αύγουστου, φαίνεται πως υπάρχει ενδεχόμενο να βρουν ένα δωμάτιο για να διανυκτερεύσουν ακόμα και τελευταία στιγμή, σύμφωνα με τον πρόεδρο του ΠΑΣΙΞΕ. Ένας μεγάλος αριθμός ξενοδοχείων θα μείνουν ανοιχτά και τον χειμώνα, ενώ σύμφωνα με τις μέχρι τώρα ενδείξεις, ενθαρρυντικά είναι τα γενικά στοιχεία που αφορούν την πληρότητα. Για το χειμώνα θα εξαρτηθεί από τις κρατήσεις που θα έρθουν μέσα στις επόμενες 2-3 εβδομάδες με ένα μήνα, αλλά οι ενδείξεις αυτή τη στιγμή είναι ενθαρρυντικές. Την ίδια ώρα ξεπερνά κάθε προηγούμενο η επιβατική κίνηση, με την 19η Αυγούστου να είναι η μέρα που αναμένονται οι περισσότερες πτήσεις προς και από τα αεροδρόμια Λάρνακας και Πάφου. Συγκεκριμένα αναμένεται να πραγματοποιηθούν 329 πτήσεις, αριθμός που θα αποτελεί ρεκόρ για τα διεθνή μας αεροδρόμια.